sing a little bit of soul. Everybody needs to learn to dance a go-go. All right. Every place I go, baby, I hear the people sing a song. Wow, and every place I'm going now, honey, I hear the people dance a go-go now. Περάστε κύριε, περάστε. Έτσι να κάνω δουλειά. Σας είπα ότι δεν έχουμε κρεβατική, προσπαθήστε να βολευτείτε εδώ. Βέβαια ευλογημένα εδώ είναι γεμάτο τραπέζι και εγώ σας στα κρεβάτι. Μα κι εγώ σας είπα κύριε δεν έχουμε. Κάντε μια προσπάθεια τέλος πάντων. Καθίστε. Ευχαριστώ. Φώναξε με αυτό με τα σπαθιά. Γρήγορα. Τι συμβαίνει πάλι κύριε? Δεν με λες. Να σε βάλω εγώ σε ένα κοιμηθείς εδώ πέρα με αυτό το βατούνι, θα σε πιάσει ύπνος για. Όχι βέβαια. Δεν την έβαλα να κοιμηθώ εδώ πέρα. Δεν σε βάλα να κοιμηθείτε κύριε. Απλώς να περάσετε το βράδυ. Καταλάβατε? Κατάλαβα. Ωραίο βράδυ θα περάσει.